Έστω ότι βρίσκεστε στο γραφικό Τολέδο. Ποιο είναι το αυτοκίνητο που εντελώς αυθόρμητα θα επιλέγατε να οδηγήσετε? Φυσικά όχι στο ιστορικό κέντρο αυτής της μνημειακής ισπανικής πόλης, αλλά στα περίχωρά της. Δεν θα ήταν ένα Seat Τολέδο? Φυσικά και θα ήταν. Ας είμαστε ειλικρινείς, καμιά φορά οφείλουμε να επιλέγουμε το προφανές και αυτονόητο. Το νέο Seat Toledo, όπως και ο καθένας από τους 3 προκατόχους του, εφόσον το μοντέλο ξαναγεννιέται για 4η φορά, είναι ένα κατεξοχήν οικογενειακό αυτοκίνητο. Οικογενειακό όμως δεν σημαίνει επουδενή συντηρητικό. Το καινούριο Toledo ενσωματώνει καινοτομίες τόσο της Seat όσο και ολόκληρου του Group Volkswagen, χάρη στις οποίες είναι οικονομικό, είναι γρήγορο και κυρίως φρέσκο και νεανικό στην όψη. Σε ευθεία αντίθεση με το τοπίο του λιθόχτιστου Toledo, το Seat Toledo εντυπωσιάζει με το δυναμικό του προφίλ. Ιδιαίτερα τα φωτιστικά σώματα εμπρός και πίσω, κάτι σαν σήμα κατά τεθέν των Seat τελευταίας γενιάς, τονίζουν τον ανήσυχο χαρακτήρα του καινούριου Toledo. Επιπλέον, η 5η πόρτα του, δηλαδή η πίσω πόρτα του, είναι πλέον μεγαλύτερη, κάτι που διευκολύνει την πρόσβαση και τη φόρτωση στο χώρο αποσκευών, ταυτόχρονα όμως υπογραμμίζει τις σπορ ανησυχίες του Toledo. Το μήκος του αγγίζει, έστω και παραλίγο, τα 4,5 μέτρα, πράγμα που σημαίνει ότι είναι κατά 4 εκατοστά μακρύτερο του προηγουμένου Toledo. Η χωρητικότητα υπερβαίνει τα 550 λίτρα, ζωή να έχει, ενώ με το μεταξώνιο του των 2,6 μέτρων εγγυάται ευρυχωρία και ανέσεις για 5 επιβάτες. Ωστόσο, μιλώντας για Seat, τα καλά νέα έρχονται πάντα από τον τομέα των κινητήρων, το κρυφό ταλέντο του Toledo, καθώς ως λαμπρό τέκνο της γερμανικής οικογένειας, το Toledo υποφελείται από την τεχνολογία αιχμής του φημισμένου Group, στο οποίο και ανήκει. Έτσι λοιπόν, σε ό,τι αφορά στους κινητήρες με τους οποίους κυκλοφορεί στους δρόμους της ελληνικής αγοράς, το Toledo εφοδιάζεται με μοτέρ βενζίνης 1,2 και 1,4 λίτρου, με απόδοση από 85 έως 122 ύπους, τεχνολογίας εξυπακούεται TSI. Οι κινητήρες diesel TDI των 1600 κυβικών εκατοστών με 90 και 105 ύπους, μαζί με τους ομολόγους τους από την πλευρά της αμόλυβδης, οθούν εκδόσεις του Toledo που μπορούν να κυκλοφορούν ανέμελα στον πράσινο δακτύλιο της Αθήνας. Και αυτό συμβαίνει προφανώς επειδή εκπέμπουν ελάχιστους ρήπους, ενώ ταυτόχρονα είναι υποδείγματα φιδούς και οικονομίας, καταναλώνοντας ελάχιστο καύσιμο, είτε βενζίνη είτε diesel. Και έτσι, για να έχουμε και μια επαφή με την οικονομική όψη της πραγματικότητας, το βενζινοκίνητο Toledo πωλείται σε τιμές που εκκινούν από τα 12.840 ευρώ, ενώ το πετρελοκίνητο από τα 14.823 ευρώ. Δηλαδή, εξαιρετικά συμφέρον στην αναλογία κόστους προς πραγματική αξία. Να το πιστέψετε όπως το λέω ή όπως το λέω.